Τι θέλεις, Σωτήρη? Τίποτα μωρέ, τίποτα. Να έλεγα, εγώ έχω ωραίες ιδέες έχω σήμερα έλεγα. Δεν σε καταλαβαίνω, Σωτήρη. Βικτωρία, δεν το βλέπεις? Όχι. Θέλει παρέα? Όχι. Τι όχι ρε? Όχι, Σωτήρη μου, όχι, δεν το βλέπω. Ωραία, ωραία, κάτσε. Θα στο κάνω έκπληξη. Λοιπόν, με το 1, με το 2, γύρνα δες το θηρίο. Ναι, κάνε λίγο έτσι όμως. Να το πάω από εδώ μέχρι εκεί πάει, δεν είναι εκεί. Απαπαπαπα, νέκρα. Νέκρα. Εντάξει, λίγο νέκρα, αγάπη, δίκιο, περίμενε. Έλα, τυχερούλα. Κι άλλη εκπληξούλα. Με το 1, με το 2, τώρα δες το θηρίο. Εντάξει, τώρα που μου το λες, όχι μωρέ Σωτήρη, όχι δεν το βλέπω. Τη μοναξιά δεν τη βλέπω. Όχι, δεν βλέπω καμία μοναξιά πουθενά εγώ. Είσαι σκληρή ρε. Είμαι. Είσαι άκαρδη. Και λίγα λες. Είσαι άσπλαχνη. Καλά κάνω. Είσαι γυναίκα μου. Και έχω πονοκέφαλο. Και είσαι υποχρεωμένη. Να κάνω τι? Να το δεις ρε, να το δεις. Κοντεύει να το δει όλη η γειτονιά. Και εσύ άλλος για χείο τράβηξε πήγε, άλλος για μύτη λίμνη. Ναι, κι άλλος θα σύρω στο στενά αίμα και δάκρυα χύνει. Τι δεν καταλαβαίνεις, Σωτήρη, δεν το βλέπω. Παλιά πώς το βλέπες? Παλιά. Παλιά είχα κάτι για να δω. Όπου μην ξαπλώνεσαι. Τι για να είσαι παλιά, είχα κάτι για να δω. Σωτήρη, δεν. Τι δεν? Αφού δεν στάω, τι θες να. Τι είναι αυτά τα μισάρε, τι δεν θα τεινά. Μωρέ Σωτήρη, αφού δεν θα μπουν τα γίδια στο μαντρί, τι λες και την καθαρίζεις στη στάνη. Τι λες, Βικτωρία? Μωρέ Σωτήρη, αφού δεν θα γίνει Ανάσταση, τι θες και την ανάβεις στη λαμπάδα. Όχι ρε, γι' αυτό μιλάμε, άμα είναι έτσι εγώ είμαι. Είμαι ο λαμπάδας. Έλα, είμαι έτοιμος. Κι εγώ είμαι έτοιμη να ξεραφώ, γεια σας. Ρε αγάπη μου, κοιμάσαι όλη Καλά κάνω δέρμα, τι θες. Αγάπη μου, τίποτα. Να είδα αυτό το γαντάκι. Εκεί στο Βασιλόπουλο, μοναχούλη του. Και με το που το είδα είπα, ένα. Είδες το γαντάκι και είπες ένα. Ναι, μόλις το είδα είπα. Ένα. Όχι, είπα. Πόσο θα χαρεί το κοριτσάκι μου, που είναι και το αγαπημένο του. Μάλιστα, μάσκα. Η μάσκα περιμένει πριν από μένα. Να το βάλετε. Μάσκα. Ωραία. Προφυλακτικό. Τι να το κάνουμε το προφυλακτικό? Να το γεμίσουμε νερό να παίξουμε μπουγέλο. Έλα ρε αγάπη μου, αφού προσέχω. Αλλή μόνο που προσέχεις. Μπιντέ έκανες? Κανονικά ρωτάς. Δεν σου έρχεται ρε εσύ? Μάγκο. Έλα, φτάνει. Αντισηπτικό. Αντισηπτικό. Φέρε το αντισηπτικό. Θα το φέρω τώρα, πού είναι? Πάρε το αντισηπτικό ρε μωρό μου. Έλα, αντισηπτικό. Αγάπη μου δεν είναι εδώ. Πού το έβαλα ρε αγάπη μου? Ρε μωρό μου, προχθές δεν είχαμε. Ναι, να, το έβαλα στο μωρό. Έβαλες μισό κιλό αντισηπτικό στο μωρό. Ναι. Γιατί μωρή, στα σκατά έπεσε. Σωτήρη. Τι σωτήρη ρε. Ρε τι σωτήρη και σωτήρη. Το έχεις παραχέσει. Έλα Βικτωρία, κάτσε καλά γιατί εγώ δεν ξέρω τι θα γίνει. Τι θα γίνει Σωτήρη. Σε ρωτάω τι θα γίνει. Θα τα κάνουμε και αλλιώ. Ναι, χεστήκαμε. Μη χέσει θα γίνουν και πουτάνα όλα. Κατουρηθήκαμε από το φόβο. Βικτωρία, κάτσε καλά γιατί δεν κάνω. Τον ακουμπηθώνω με ένα αναπηθώνω. Να σου πω αν αυτό σε ικανοποιεί, έλα πηδώ. Όχι αγάπη μου, ούτε αυτό με ικανοποιεί ούτε εσύ. Ωραία, εντάξει μωρέ Σωτήρη, δεν κατάφερες. Έλα, να σε ικανοποιήσω εγώ, έλα. Ξάπλα. Τώρα. Τώρα. Τώρα δες το δεξί, το αριστερό, το κεντρικό, ούτε που θα μου το δεις, σαν εισήχτη βραδιάτικα.